Στην Αλάνα της γειτονιάς μου. Εκεί την έβγαζα όλη μέρα. Στην Αλάνα. Γι' αυτό έγινα λαγνιάρης. Τότε είχα φάει και την πρώτη μου καψούρα με τη Σουλτάνα. Με την μπάλα κατεβαίνω, το κορμί μου υδρωμένο. Κάνω τρίπλα και σουτάρω, καταφέρνω να σκοράρω. Τα κουνάκια και ψαλίδια τρώνε μια κλωτσιά στα πόδια. Ποια πόδια? Με κοιτάζει η Σουλτάνα, βάζω γκολ με σουτ μπανάνα. Συνείδησή μου, συνείδησή μου, φοβούνται την επιθέση μου. Συνείδησή μου, συνείδησή μου, παθαίνουν πλάκα όλοι μαζί μου. Συνείδησή μου,